Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι του Παλέχωνα. Καταρχάς να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Παλέχωνα και ιδιαίτερα την κυρία Δοντά και τον κύριο Σταυρόπουλο και όλα τα παιδιά του Παλέχωνα για που μας δίνετε αυτή η ευκαιρία. Κύριε Παπαδοπούλου, μας δίνετε αυτή η ευκαιρία, μας δίνετε την ευκαιρία εδώ να μιλάμε και να έχουμε αυτά τα συναντήσεις μας. Λοιπόν, σήμερα θα σας παρουσιάσω, μου τύχε αυτή η δύσκολη, πολύ δύσκολη δουλειά να παρουσιάσω τον Ηράκλειτο. Ο Ηράκλειτος όλοι ξέρουμε ότι είναι ο φιλόσοφος, ίσως ο μεγαλύτερος φιλόσοφος. Θα σας πω λίγα, δεν θα σας κουράσω πολύ με τα ιστορικά στοιχεία, θα πούμε όμως δύο λόγια έτσι για την ιστορία. Περισσότερο θα εστιαστούμε στα ρητά που έχουν να κάνουν πιο πολύ με την αρμονία των εναντίων. Έτσι. Θα το συνδυάσουμε και λίγο με τα αριστοτελικά που κάνουμε τα εναντία στον Αριστοτέλη. Έχει ένα ενδιαφέρον πάρα πολύ μεγάλο, θα το δείτε σε λίγο. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε λοιπόν τα ρητά, θα σας πω δύο λόγια για την ιστορία. Ο Ηράκλειτος, το όνομα του πατέρα του ήταν Βουλώσον, γεννήθηκε στην Έφεσο. Τώρα για τις ημερομηνίες και τα έτη αυτά παίζουν, έτσι, είναι λιγάκι ρευστά, άλλοι λένε το 540 και το 544, δεν έχει σημασία. Και λένε ότι πέθανε το 480. Εγώ για να το θυμάμαι, το έχω συνδυάσει ότι μετά από 10 χρόνια από το θάνατο του Ηράκλειτου γεννήθηκε ο Σοκράτης. Έτσι το έχω συνδυάσει μέσα μου για να τα θυμάμαι καλύτερα. Και να έχω και μια συσχέτιση. Τέλος πάντων, ήταν βασιλικής καταγωγής ο Ηράκλειτος, δηλαδή η οικογένειά του ήταν από το τόπο της αυτή και μάλιστα ήταν και για διάδοχο, λένε μερικοί. Εδώ να σας κάνω μια παρένθεση ότι έχουμε πάρα πολλά στοιχεία από τους δοξογράφους που συγκρούονται. Δηλαδή ο ένας λέει έτσι, ο άλλος λέει αλλιώς. Αυτά, να μην μπούμε σε αυτές τις λεπτομέρειες, οι ερευνητές έχουν κάνει τρομερές δουλειές πάνω σε αυτά και οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Γερμανοί, εδώ έχω τον Κίρκ, λέει όλα αυτές τους προβληματισμούς. Θα σας δείξω λίγα, θα σας πω λίγα για τα βιβλία που κυκλοφορούν. Λοιπόν, ήταν βασιλικής καταγωγής, αρνήθηκε την καταγωγή του, έφυγε, τα άφησε όλα, έκανε ασκητική ζωή, πήγε στο ιερό της Αρτέμιδος. Το ιερό της Αρτέμιδος στην Έφεσο ήταν ένα λόφος εκεί έξω και εκεί υπήρχε ο ναός της Αρτέμιδος. Ο ναός της Αρτέμιδος ήταν ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου και μάλιστα το καλύτερο λένε μερικοί. Το πρώτο. Πολλοί το λένε αυτό. Πήγε εκεί, είχε προσβάσει γιατί ήταν αρχιεπέας και μα πήγαινε, έκανε ό,τι ήθελε εκεί πέρα. Αλλά πιο πολύ αυτός έπαιρνε τα βουνά και πήγαινε μάζευε χόρτα, έτρωγε χόρτα και τέτοια πράγματα. Δηλαδή έκανε μια πολύ περίεργη ζωή. Έχουμε κάποιες μαρτυρίες ότι έπαιζε με τα παιδιά πεσούς κλπ. Και μάλιστα κάποτε λέει πήγανε και τους ζητήσαν οι Εφέσοι να τους φτιάξει νόμους και αυτός λέει τους έδιωχε και με κακό τρόπο, δηλαδή ήταν και πολύ πώς να το πούμε έτσι. Ο Κλολίδωρος. Ναι, μίλαγε άσχημα και τους έβριζε τους Εφεσίους και λέω εγώ πρώτα μπορώ να παίζω εδώ με τα παιδιά παρά να φτιάξω νόμους εσείς δεν αξίζετε γιατί με τους Εφέσιους είχε μια κόντρα γενικώς. Αυτό όλοι το υποστηρίζουν. Τώρα, να μην πολύ πω ιστορία, να πω μόνο ότι έγραψε ένα βιβλίο, λένε ότι έγραψε. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι δεν έχει γράψει, κάποιοι υποστηρίζουν ότι δεν έχει γράψει. Κάποιοι λένε ότι έχει γράψει. Μάλιστα ένας που αποδεικνύει ότι έχει γράψει, αποδεικνύει μέσα από τον Αριστοτέλη.
μπορώ να σας διαβάσω το κείμενο αυτό, όπου λέει ότι από αυτό που λέει ο Αριστοτέλης το γράφει, δεν μπορεί να μην είχε ο Αριστοτέλης μαζί του το κείμενο. Αυτό υποστηρίζει ένας Άγγλος. Η Γερμανία, δεν θυμάμαι τώρα καλά, άμα θέλετε θα το δούμε. Επίσης, να πούμε ένα πολύ ωραίο επεισόδιο με τον Σωκράτη, ότι ο Σωκράτης όταν πληροφορήθηκε για το... κάπως το πήρε το βιβλίο και το είδε και ο Σωκράτης και είπε ότι για να μπει σε αυτόν τον ωκεανό χρειάζεται να είσαι δίλιος κολυμβητής. Εγώ λέει κάποια κατάλαβα, είναι πολύ εντυπωσιακά αυτά που κατάλαβα, αλλά κάποια που δεν κατάλαβα νομίζω ότι και αυτά είναι εντυπωσιακά. Τώρα εδώ πιστεύω εγώ ότι μιλάει πάντα για το ίδιο ρητό, δηλαδή για το κάθε ένα, όχι ότι διάβασε τα μισά και κατάλαβε. Ο Σωκράτης θα ήμουν τώρα να διάβασε τα μισά και να καταλάβαινε τα άλλα μισά, μην τα καταλάβαινε, αυτά δεν γίνονται. Απλά έτσι όπως το διατυπώνει το αμέν συνήκα γενναία, έτσι ξεκινάει αυτή η φράση, ότι αυτά τα οποία κατάλαβα είναι γενναία και όσα δεν κατάλαβα μάλλον και αυτά γενναία, εννοεί για το κάθε ένα ρητό. Δηλαδή όταν το διαβάσεις ένα ρητό καταλαβαίνεις κάτι στην αρχή. Θα το δούμε αυτό στην πράξη τώρα που θα κάνουμε την ανάγνωση των ρητών. Λοιπόν, αυτό είπε ο Σωκράτης. Τώρα, τα ρητά που έχουμε που σώζονται είναι 126, τα οποία θεωρούνται γνήσια και έχουμε και κάποια 15 τα οποία θεωρούνται ότι είναι ψευδογραμμένα από άλλους. Τώρα, πώς ήρθε το πνεύμα του Ηράκλειτου ήρθε στην Αθήνα μέσω του Κρατήλου. Ο Κρατήλος, μαθητής ή φίλος του Ηρακλείτου, ήρθε στην Αθήνα και μας τα είπε αυτά και στον Κρατήλο το έργο φαίνεται εκεί πέρα που μιλάει πολύ για τον Ηράκλειτο κλπ. Λοιπόν, έχουμε αυτή την μεταφορά. Τώρα το βιβλίο του μπορεί να είχε γραφτεί και να υπήρχε και στις βιβλιοθήκες και στην Αλεξάνδρεια και στην Αθήνα, αλλά δεν έχουμε πληροφορίες γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά να πω μόνο και ένα ακόμα που είναι πολύ ενδιαφέρον και το οποίο ίσως να μην το έχετε ακούσει. Λένε μερικοί εδώ ότι το βιβλίο του Ηράκλειτου κάηκε όταν κάηκε ο ναός της Εφέσου, της Αρτέμιδος στην Έφεσο. Ποιος τον έκαψε τον ναό? Ο Ιάννης ο Χρυσόστομος. Ηρόστρατος. Όχι, αυτό δεν είναι. Αυτός έκαψε τον ναό. Δεν είναι όμως αυτό, δεν είναι ένα από τα 7 θαύματα αυτός. Αυτός ήταν τότε επί εποχής Ηρακλείτου όμως. Ναι, κάηκε. Αυτός κάηκε για να μείνει στην ιστορία. Ο Ηρόστρατος λέει τώρα, εδώ λέει ο Γερμανός, δεν θυμάμαι ποιος το διάβασα, να το πούμε, λέει ότι ο Ηρόστρατος πρέπει να ήταν μακρινός μαθητής του Ηρακλείτου. Και τον έκαψε τον ναό για να μείνει στην ιστορία. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Ξαναθίστηκε ο ναός. Ο ναός ξαναθίστηκε. Αλλά αυτό έγινε επί Ηρακλείτου. Ναι, άρα κάει και το βιβλίο του Ηρακλείτου με αυτή την πυρκαγιά. Αυτό λέει αυτό. Τώρα, εδώ παίζεται, αν είναι πριν, πάντως υπάρχει και αυτή η ιστορία ότι ο Ηρόστρατος τον έκαψε τον ναό και χάσαμε και το βιβλίο. Ξανακτίστηκε ο ναός και κάηκε μετά το 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Ναι, αλλά το βιβλίο του Ηρακλείτου πότε κάηκε? Δεν ξέρω. Το βιβλίο του Ηρακλείτου χάθηκε. Το οποίο το έχει αφιερώσει στον ναό. Και το έχει αφιερώσει στον ναό. Ήταν ιερεύση. Η ιερεύση ήταν κάτι σαν καντιλανάφτη. Δεν έχει σημασία αυτό. Ιστορικά δεν μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε. Ότι ο ναός ξαναχτίστηκε και κάηκε τον 4ο αιώνα. Άλλο, αυτό είναι άλλο. Το θαύμα δηλαδή. Ο Ηρόστρατος τον έκαψε επί Εφεσίων, επί Ηρακλείτου. Το προηγούμενο ναό. Όπως και ο Ξέρξης έκαψε το προηγούμενο Παρθενώνα, γι' αυτό, ναι. Τώρα αυτός ο ναός είχε αρχίσει να χτίζεται από τον 11ο αιώνα π.Χ. Και έκανε διάφορες. Κάποτε επί Ηρακλείτου που αφιέρωσε το βιβλίο, ο Ηρόστρατος τον έκαψε και χάθηκε, λένε, και το βιβλίο αυτό με την πυρπόληση του ναού. Τέλος πάντων, δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, σας το λέω έτσι σαν πληροφορία. Τώρα, να πούμε δύο λόγια, γιατί εγώ έχω μια μεγάλη αντίθεση με πολλούς από εδώ που
υποστηρίζουν ότι ο Ηράκλειτος είναι ενιγματικός και δύσκολος και τον λένε σκοτεινό. Καταρχάς ο Ηράκλειτος έχει καμιά 10-15 παρατσούκλια, μέχρι και δακρύβρεκτο το λένε, γιατί επειδή κυλάνε όλα, λέει, κυλάει και το δάκρυ κλπ. Έχει διάφορα παρατσούκλια. Το σκοτεινός λόγος για μένα, και θα σας τα αποδείξω αυτό σε λίγο, είναι γιατί είναι πολύ φωτεινός και το λένε κατ' εφημισμόν σκοτεινό. Έτσι πιστεύω εγώ και θα σας το αποδείξω σε λίγο διαβάζοντας τα ρητά, τα αποσπάσματα. Λοιπόν, αυτά για την ιστορία του. Λοιπόν, τώρα, το τι έχει γραφτεί από τους αιώνες και πώς έχουμε ασχοληθεί με τον Ηράκλειο είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κοινότοπο και δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε εδώ. Θα πάμε κατευθείαν στα ρητά που είναι και για μένα. Πριν πάω στα ρητά, να σας πω δύο λόγια για τον Αριστοτέλη, επειδή θα επικεντρώσουμε τη σημερινή ομιλία στα εναντία, στην αρμονία των αντιθέτων, το λέμε εμείς έτσι. Έτσι είναι και ο τίτλος της σημερινής ομιλίας. Εδώ έχουμε τον Αριστοτέλη να μας λέει πολλές λεπτομέρειες για τα ενάντια, πώς ο Ηράκλειτος τα θέτει και πώς ο Αριστοτέλης πάει να τα ανασκευάσει αυτά, γιατί έχουμε και μια κόντρα μεταξύ Αριστοτέλη και Ηράκλειτου, παρόλο που ο Ηράκλειτος είναι βαθύτατα ηρακλητικός, αλλά ως προς τη φύση, ως προς τον λόγο, ο Αριστοτέλης θέλει καθαρό λόγο και ξεκάθαρα συλλογισμό. Αλλά έτσι όπως είναι διατυπωμένα τα ρητά, δεν μπορεί να βάλουμε αριστοτελικό συλλογισμό. Και θα σας πω παραδείγματα αυτά να το καταλάβετε. Που γίνεται η κόντρα. Λοιπόν, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα του Αριστοτέλη από το De Mundo, τον κόσμο, περί κόσμου. Είναι ένα πολύ ωραίο το Αριστοτέλη. Λέει λοιπόν σε αυτό ο Αριστοτέλης: «Των τε ζώων, τα τε άγρια και ήμερα, τα τε εν αέρι και επί γης και εν ύδατη», δηλαδή και τα ζώα και τα άγρια, δεν χρειάζεται μετάφραση, είναι πολύ εύκολο έτσι, και στον αέρα και αυτά που είναι επί της γης και επί του νερό, βοσκόμενα γίνεται και ακμάζει και φθήρεται. Δηλαδή τα ζώα όλα τρώνε και μεγαλώνουν και φθήρονται. Και όπως είπε ο Ηράκλειτος, παν γάρε πετών πληγή νέμεται. Εδώ αυτό, ότι κάθε είναι ηρακλητικό αυτό, αλλά το έχει πάρει και ο Νίτσε και το έχει κάνει με τον Αητό κλπ. Τα ξέρουμε αυτά, ότι στη φύση έχουμε τα ζώα που για να ζήσει ένα ζώο πρέπει να πεθάνει ένα άλλο. Αυτό το λέει ο Ηράκλειτος πρώτος, το παίρνει ο Αριστοτέλης, το κάνει ο Νίτσε, όλοι ασχολούνται με αυτό το θέμα, αλλά είναι ηρακλητικό. Ξεκινάει από τον Ηράκλειτο. Παρατηρεί δηλαδή. Στα τοπικά μας λέει ότι τα πάντα κινούνται καθ' Ηράκλειτον. Έχουμε και αυτή την αναφορά στα τοπικά. Έχω την αναφορά, είναι το 104β, στο κεφάλαιο 11, στα πρώτα τοπικά. Και στα τοπικά πάλι στο 5ο κεφάλαιο 160α μας λέει: «Καθά περί Ηράκλειτος φυσήν, ου διδόαση μη παρήνε, άμα το αυτό τα εναντία». Εδώ τι μας λέει τώρα ο Αριστοτέλης για τον Ηράκλειτο, ότι ο Ηράκλειτος υποστηρίζει αυτό. Εδώ λοιπόν μας λέει ότι δεν μπορούμε να τα δώσουμε τα ενάντια ταυτόχρονα. Να πούμε αυτό είναι και ζεστό και κρύο. Αυτό είναι. Ο Ηράκλειτος όμως λέει ναι. Και εδώ είναι η μεγάλη σύγκρουση για αυτό το κράτος. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Το αναφέρουν όλοι αυτοί εδώ πέρα. Το
ρητό αυτό του Ηρακλήτου, ότι ο Ηράκλειτος πιστεύει ότι ένα πράγμα έχει και τα δύο μέσα τα αντίθετα. Θα σας πω παραδείγματα του Ηρακλήτου. Ο Αριστοτέλης τι λέει για να το αντικρούσει αυτό? Ο Αριστοτέλης λέει ναι, μπορεί να γίνει αυτό, αλλά όχι στο άμα. Προσέξτε, μη παρήνε άμα. Δεν μπορεί να υπάρχουν στο άμα. Δηλαδή είναι έτσι, αλλά όχι στο άμα, όχι στο ταυτόχρονο, αλλάζουν αυτά. Και μάλλον έχουμε έτσι, με αυτή τη λογική, δηλαδή μπορούμε να ταιριάξουμε, να συνενώσουμε αυτά τα δύο, το αριστοτελικό με το ηρακλητικό. Θα πούμε παράδειγμα παρακάτω που καταλάβετε καλύτερα. Και τώρα μετά τα φυσικά που θα το πούμε την Κυριακή, το Σάββατο, μας λέει ότι ο Ηράκλειτος είναι αυτός που είπε ότι όλα ξεκινάνε από το πυρ. Ως απάντο των αισθητών, αήρεόντων, αυτό είναι στο κεφάλαιο 6. Λοιπόν, στο κεφάλαιο 3, που θα το κάνουμε το Σάββατο, εκεί μας λέει ότι ο Ηράκλειτος είναι αυτός που μας είπε ότι όλα γίνονται από το πυρ. Αυτό, το λέει ο Αριστοτέλης. Θα δούμε πώς το έχει πει ο Ηράκλειτος, θα διαβάσουμε το ρητό. Παρακάτω στο κεφάλαιο 6, πάλι στα μετά τα φυσικά, μας λέει ο Αριστοτέλης. Ως απάντων των αισθητών αεί, ρεόντων και επιστήμης περί αυτών ουκούσεις. Μας λέει ο Ηράκλειτος ότι επειδή τα πάντα ρέουν και αλλάζουν, επομένως δεν μπορούμε να έχουμε επιστήμη για αυτά, δηλαδή δεν μπορούμε να τα ξέρουμε. Δεν ξέρουμε τίποτα δηλαδή μας λέει. Λέει ο Αριστοτέλης, ότι λέει ο Ηράκλειτος, έτσι. Λοιπόν, αυτά για τον Αριστοτέλη με τον Ηράκλειτο. Υπάρχει, να διαβάσουμε και αυτό στα μετεωρολογικά. Στα μετεωρολογικά λέει ο Αριστοτέλης, έχω και την αναφορά 355α13. Ο ήλιος ου μόνον νέος εφημέρι εστί, όπως λέει ο Ηράκλειτος. Ο Ηράκλειτος φυσί. Ο Αριστοτέλης λέει, ο ήλιος όχι μόνο, όπως λέει ο Ηράκλειτος, νέος είναι κάθε μέρα, αλλά αεί νέος συνεχώς. Κάνει αυτή τη διόρθωση ο Αριστοτέλης. Ο Ηράκλειτος λέει ότι ο ήλιος είναι νέος κάθε μέρα. Και του λέει ο Αριστοτέλης, ναι, ωραίο είναι αυτό που λέει ο Ηράκλειτος, αλλά είναι πάντα νέος. Το προχωράει λιγάκι. Λοιπόν, αυτά για τον Αριστοτέλη με τον Ηράκλειτο, και τώρα να πάμε κατευθείαν στο ψαχνό, πάμε στα ρητά του Ηρακλήτου. Μην χάσουμε και τον νέο, τελειώσαμε τον πρόλογο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με ένα ρητό που είναι για μένα το πιο εντυπωσιακό για πολλούς λόγους και θα σας πω. Πρώτον, είναι ένα ρητό ίσως μοναδικό στην ιστορία μας που είναι με μία λέξη. Μία λέξη. Είναι προτροπή. Τα ρητά είναι προτροπές και άλλα είναι προτροπές και άλλα είναι περιγράφουν κάποια κατάσταση. Αυτό είναι προτροπή. Είναι σαν το γνώσεις αυτών των δελφών και λοιπά, το μηδενάγαν κλπ. Είναι μία λέξη. Ποιος την ξέρει, εσύ πρέπει να την ξέρει. Πάντα μπορεί. Μία λέξη. Μία λέξη. Είναι το ρητό που λέει αρχιβασίλη. Μία λέξη και αυτή. Πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι μία λέξη. Δεύτερο χαρακτηριστικό αυτού του ρητού είναι ότι είναι μοναδική λέξη σε όλη την αρχαία ελληνική γραμματεία. Δεν έχουμε κανέναν άλλο να αναφέρει αυτή τη λέξη. Μόνο στον Ηράκλειτο. Και στο λεξικό του Σουίδα που λέει ότι ο Ηράκλειτος είπε αυτό. Πουθενά δεν υπάρχει ούτε ο Αριστοτέλης στον πλάνο σε κανένα. Ψαγμένο. Τι σημαίνει τώρα αυτό, προσέξτε. Είναι το ρητό που είναι για μένα τίτλος. Εγώ το έχω βάλει και στο site μου σαν τίτλο στο site. Λοιπόν, να δούμε τι σημαίνει. Λοιπόν, είναι δύο λέξεις, είναι σύνθετη λέξη. Το δεύτερο μέρος είναι το βασί, είναι η βάση. Η βάση, δηλαδή, και είναι δοτική, βασί. Αρχιβασί. Είναι μάλλον ευτική, πρέπει να είναι, γιατί το κάνει ρήμα ίσως. Οπότε τι σημαίνει, ότι έχουμε τη βάση των πραγμάτων, από εκεί που ξεκινάνε όλα, γιατί όταν κάνεις ένα σπίτι, πρώτα κάνεις τις βάσεις, στα θεμέλια. Και το πρώτο συνθετικό είναι το επίρρημα
ένα επίδημα πολύ αρχαίο, το βρήκα στον Όμηρο, στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια, είναι 52 φορές μόνο του, σκέτο. Και άλλες 50 τόσες, δεν θυμάμαι, άλλες 60 πες, με σύνθετη, σε σύνθετη λέξη. Είναι το άρχι. Άρχι, ομηρική λέξη που σημαίνει πάρα πολύ κοντά. Άρχι βασίλη, να είσαι πολύ κοντά στη βάση. Το άρχι τώρα, εμείς το χρησιμοποιούμε σήμερα καθημερινό, από εκεί είναι το άγχος που έχω. Όταν λέμε έχω άγχος, έχω κάτι πολύ κοντά μου. Η αγχώνη είναι από το άγχι. Αρχίαλος, κοντά στη θάλασσα. Έτσι. Άγχη είναι πολύ γνωστή λέξη, ομηρική, πολύ παλιά, και την έκανε ο Ηράκλειτος αρχιβασίλη. Μια προτροπή να είμαστε κοντά στη βάση, δηλαδή να πάμε να δούμε την αρχή των πραγμάτων, αυτό. Προτρέπει γι' αυτό. Μια λέξη, ένα ρητό ιστορικά, ίσως το καλύτερα, πολύ προχωρημένο. Τώρα έχουμε και ρητό με δύο λέξεις. Πάντα χωρί. Όχι. Είναι το εδυσσάμινε με αυτό. Αυτό μοιάζει με το δελφικό γνώθις αυτό, ότι εγώ, τι θα πει, θα πει ακριβώς ότι εγώ γνώρισα μόνο μου τον εαυτό. Και είναι και αυτό μια προτροπή, δηλαδή γνώρισε μόνο τον εαυτό σου, ψάχνονται, δηλαδή μην το αφήνεις, ωραίο ρητό, και αυτό μοιάζει με αυτό, γι' αυτό το είπαμε. Πολλοί έχουν δώσει λαθασμένες ερμηνείες για το αρχιβασίλη, δεν θέλω να τις πω γιατί δεν μ' αρέσει να παράγω τα λάθη. Λοιπόν, τώρα πάμε στο ρητό που είναι το κορυφαίο, δηλαδή είναι το καλύτερο ρητό του Ηρακλήτου κατά πολλούς. Εδώ πέρα το έχουν όλοι σαν κορυφαίο, είναι το καλύτερο ρητό του Ηρακλήτου, και αναφέρεται αυτό, τα έχει όλα μέσα, έχει αρμονίες, έχει τα πάντα. Και αναφέρεται στον κόσμο όλο. Κόσμο τον δε, αυτόν εδώ τον κόσμο δηλαδή, ο οποίος είναι για όλους μας ο ίδιος. Τον αυτόν απάντων, τον αυτόν, για όλους εμάς, για άπαντες, είναι ακριβώς ο ίδιος. Δηλαδή δεν είναι άλλο για σένα και άλλο για μένα, έτσι. Τον αυτόν απάντων, ούτε της Θεών, ούτε της ανθρώπων επίησες. Εδώ τα λέει όλα, πετάει έξω θρησκείες κλπ. Δεν τον έφτιαξε κανένας από τους θεούς και κανένας από τους ανθρώπους. Ηρακλητικό, πολύ δυνατό, αλλά ειν και έστι και έστω, ήταν, είναι και θα είναι, πυρ αΐζω, απτόμενον μέτρα και αποσβενήμενον μέτρα. Εδώ, αυτό το ρητό, οι αρχαίοι δεν το καταλαβαίνανε προφανώς. Μετά, σήμερα μπορούμε να το καταλάβουμε με τις μαύρες τρύπες που χάνονται όλα εκεί και ξαναβγαίνουν από εκεί. Η ενέργεια, το πυρ του Ηράκλειο, που είναι η ενέργεια ουσιαστικά, ότι από αυτό γίνονται όλα τα πράγματα, αλλά πάντα με μέτρο και γίνονται και χάνονται. Έτσι, αυτό, το ότι όλα γίνονται και χάνονται, είναι ηρακλητικό, τα πάντα έχουν αυτή, τα παίρνουν μέσα σε αυτόν τον νόμο. Αυτό το ρητό είναι το πιο ισχυρό, το πρώτο ρητό του Ηρακλείου. Κόσμον τόν, τον αυτόν απάντων, ούτε της Θεών, ούτε της ανθρώπων επίησε, αλλά ειν αΐ. Το ξέχασα το αΐ να σας το πω προηγουμένως. Αλλά ειν αΐ, είναι αΐ. Δηλαδή ήτανε πάντα, δεν είναι κάποτε έγινε. Είναι ενάντια στη θεωρία της σημερινή του Big Bang. Αλλά ειν αΐ και έστι και έστε και θα είναι αΐ. Το αΐ πάει παντού. Με αυτό το αΐ, όχι με αυτό το αΐ, γενικά με το αΐ έχει και πρόβλημα ο Αριστοτέλης, σε ένα άλλο ρητό θα το πούμε, που αλλάζει το νόημα που θα βάλεις στο κόμμα, να το βάλεις πριν το αΐ μετά. Το λέει ο ίδιος ο Αριστοτέλης. Εδώ έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ το αΐ πάει και στα τρία, ότι είναι πυρ αΐζω, ένα πυρ δηλαδή που ζει πάντα.
Επειδή δεν χάνεται, είτε φτιάχνει τα πράγματα είτε δεν τα φτιάχνει, υπάρχει. Απτόμενον μέτρα και αποσβήνει με μέτρα. Που ανάβει και σβήνει με μέτρα. Με ένα ρυθμό δηλαδή. Αυτό έχει μέσα του όλη την αρμονία της φύσης, έτσι όπως έχει διατυπώσει εδώ, και έχει και αυτό το πολύ σημαντικό ότι ο κόσμος είναι ίδιος για όλους μας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχουν δηλαδή προνομιούχοι και μη. Θα διαβάσουμε τώρα ένα δεύτερο ρητό πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο το ξέρουμε όλοι, το έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές, που αναφέρεται, έχει σχέση με το προηγούμενο, γι' αυτό θα το πω στη συνέχεια. Είναι το ρητό που λέει «Φύσης κρύπτεστε φιλί». Η φύση αρέσκεται στο να είναι... να κρύβεται. Η φύση κρύπτεστε φιλί. Η φύση θέλει να κρύβεται, δηλαδή εμείς την ψάχνουμε και όσο την ψάχνουμε τόσο κρύβεται αυτή πιο πίσω. Πολύ ωραίο ρητό, καταπληκτικό, έχει μείνει στην ιστορία από τα καλύτερα. Και ερχόμαστε τώρα σε ένα ακόμα πιο ωραίο, για την αρμονία που λέγαμε πριν. Αρμονία αφανής φανερής Κρήτων. Η αρμονία η οποία δεν φαίνεται, που είναι κρυμμένη στα πράγματα. Αρμονία αφανής φανερής, εδώ είναι η γενική συγκριτική, Κρήτων. Πιο δυνατή είναι η αρμονία που δεν φαίνεται. Εμείς δεν βλέπουμε τώρα τίποτα. Το τραπέζι δεν είναι ακίνητο, αλλά μέσα του γίνονται διάφορα πράγματα. Αρμονίες, τα ηλεκτρόνια και δεν ξέρω τι. Αλλά αυτό δεν το βλέπουμε εμείς. Εκείνα είναι πιο ισχυρά σε αρμονία. Αυτό μας λέει εδώ. Αρμονία αφανής φανερής Κρήτων. Πολύ ωραίο ρητό. Πάει στα ουράνια. Το επόμενο που έχω εδώ έχει να κάνει με αυτό που λέγαμε πριν, ότι ο Αριστοτέλης δεν δέχεται τα ενάντια. Και προσέξτε τι λέει εδώ ο Ηράκλειος. Θάλασσα είδωρ καθαρότατον και μυαρότατον. Δηλαδή το νερό της θάλασσας είναι πολύ καθαρό και πολύ βρώμικο. Και το εξηγεί παρακάτω. Έχει κόμμα εδώ και λέει «Ηχθήσει μεν πότσιμον και σωτήριον», τα ψάρια του πίνουν και τα σώζει. Με νερό είναι αυτά. «Ανθρώπης δε άποτον και ολέφριον». Αυτό τώρα μας πάει δηλαδή σε ότι τα πράγματα τα βλέπεις από την πλευρά του καθενός, έτσι. Δεν είναι αυτό το νερό είναι καλό ή δεν είναι κακό, είναι κακό. Για τα ψάρια είναι καλό, για τον άνθρωπο είναι κακό, έτσι. Άρα αυτό μπορεί να το πάμε σε όλα τα θέματα για το κάθε έναν, για το κάθε πράγμα. Και συνεχίζει με ένα άλλο το παρόμοιο που λέει «Νούσος υγιήν επίσης η ήθη και αγαθών, λιμός και κόρον, κάματος ανάπαυση». Δηλαδή τα ζευγάρια, κούραση και ανάπαυση, πείνα και κορεσμός, νόσος και υγεία πάνε μαζί αυτά τα ζευγάρια. Γιατί δεν μπορεί να έχεις υγεία όταν δεν αρρωσταίνεις κιόλας. Αυτό εννοεί, πιστεύω. Και όταν πεινάς και τρως και χορταίνεις, και τα δύο είναι ταυτόχρονα υπαρκτά μέσα στο υποκείμενο. Λοιπόν, τώρα θα σας διαβάσω ένα ρητό που μιλάει για πάλι αντίθετα που είναι το ίδιο πράγμα, αλλά είναι δύο αντίθετα. Και λέει, οδός άνω κάτω, μία και η αυτή. Είναι η φορά της οδός. Το τους εξηγούσα χθες. Οδός. Την ανηφόρα. Ανηφόρα. Εμείς το μεταφράζουμε ανηφόρα και κατηφόρα ή ίδιο. Είτε
Το ίδιο πράγμα μπορεί να το πεις κάτι φορά, μπορεί να το πεις άλλη φορά. Αυτό το λέει ο Ηράκλειος, αλλά την πρώτη φορά που θα το διαβάσεις, αυτό ήθελα να σας πω πριν που είπε ο Σωκράτης, την πρώτη φορά που θα το διαβάσεις, λες ωραίο, το κατάλαβα. Όμως άμα κάτσεις και το σκεφτείς, θα δεις ότι αυτό που κολλάει σε άλλα πράγματα και αρχίζεις μετά να διευρύνεται όλος ο ορίζοντας της σκέψης σου. Δεν είναι τόσο, δηλαδή αυτό που λέει εδώ είναι το φωτεινό, είναι το καταλαβαίνεις, αλλά έχει μέσα του κρυμμένο πολύ πράγμα. Στο ίδιο μοτίβο συνεχίζεις ένα άλλο ρητό, το οποίο έχει ενδιαφέρον γιατί μας δείχνει και την τεχνολογία της εποχής, που εμείς δεν την ξέρουμε. Ο Ηράκλειος την ήξερε. Μας λέει ότι ο Κοχλίας, περιστρεφόμενος, προχωράει αλλού. Ενώ στρέφεται έτσι, πάει η Ερετρία. Παρόμοιο με την άνω και κάτω η αυτή. Και το λέω ως εξής. Κοχλίας, οδός ευθεία και σχολή. Η σχολή είναι περιστροφική. Και ευθεία μία και η αυτή. Δηλαδή η ίδια κίνηση είναι, αλλά τη βλέπεις ότι είναι και περιστρεφόμενη, αλλά και πάει και έτσι. Δηλαδή πολύ δυνατές έννοιες που τις παίρνει και τις κάνει μια σειρά από 3 λέξεις, 4 και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ τώρα με το επόμενο που θα σας πω για την αρμονία κάνει μια ολοκλήρωση καταπληκτική σε διατύπωση. Το αντίξουν συμφέρον και εκ των διαφερόντων καλίστη αρμονία και πάντα κατέριν γίγνεσθε. Πάντα γίνονται κατά έριν, κατά... Με μίσος. Με σύγκρουση, με μίσος. Ναι. Το αντίξουν συμφέρον και εκ των διαφερόντων καλίστη αρμονία. Αντίξουν, τα αντίθετα συμφέροντα έχουν μέσα τους την αρμονία με αυτή την έρηδα που γίνονται με τη σύγκρουση. Πολύ δυνατό ρητό και αυτό. Και να πούμε και το αγαπημένο του Κώστα εδώ, μας το λέει και που στα μαθήματα που κάνουμε τα άλλα. Κοινών γάρ αρχή και πέρας επικύκλου περιφερείας. Επικύκλου περιφερείας, όποιος σημείο πάρεις, είναι και η αρχή του και το τέλος του. Το προηγούμενο ήταν αυτό που λέει και πατήρ όλων ο πόλεμος. Όχι, αυτό θα το πούμε παρακάτω. Ναι, αλλά με το προηγούμενο με την αρμονία, είναι πολύ κοντά σε αυτό. Έχεις διαβάσει το παρακάτω. Ένα άλλο πάλι στο ίδιο σκεπτικό είναι ότι και αγαθών και κακών εν εστί. Ιουν ιατροί, τέμνοντες καίοντες, πάντα βασανίζοντες κακώς τους αρρωστούντας, επετέωση μηδέν άξι μισθόν λαμβάνει. Τα έχει με τους γιατρούς, ξέχασα να σας το πω αυτό παρά των αρρώστων, ταύτα εργαζόμενοι τα αγαθά και τα γνώσους. Δηλαδή, την ώρα που ο γιατρός σου κάνει ένα καλό, εκείνη την ώρα σου κάνει και κακό, γιατί πονάς και σε κόβει και σε δέρνει και σε δέρνει. Βλέπει εδώ δηλαδή ταυτόχρονα μέσα σε μία πράξη του γιατρού, βλέπει και το καλό και το κακό. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ προχωρημένη σκέψη, έτσι, πολύ προχωρημένη σκέψη. Είναι το 10 που να βγες καλός. Ναι, μπορεί να το πούμε και έτσι, μπορεί να το πούμε και έτσι. Τότε γέλιο. Και υπάρχει και μία φράση εδώ μέσα σε μία που μας λέει ότι άπατα τα ενάντια είναι ο νους, ούτως ο νους. Όλα τα ενάντια που έχουμε ενάντια είναι ο νους που τα φτιάχνει ενάντια.
Εδώ ακόμα προχωράει πολύ. Τώρα έχει ένα που δεν είναι και τόσο ωραίο, ότι τα γουρούνια... Ωραίο είναι, γιατί. Ωραίο είναι. Ίες. Τα γουρούνια, ναι. Ίες, βορβόρο, είδονται μάλλον ή καθαροίδατη. Σωστό είναι αυτό. Τα γουρούνια προτιμάνε να ειδονίζονται στο βούλκο παρά στα καθαρά νερά. Σωστό δεν είναι. Σωστό το. Και μεταφορικά σωστό. Κοιτάξτε, τα λεπτά του Ηρακλήτου. Δεν μπορεί κανένα να πει, α, εδώ λέει λάθος. Δεν υπάρχει τέτοιο. Αυτό είναι παρόμοιο με τα ψάρια, ότι για το γουρούνι είναι το βρώμικο. ακριβώς. Το άρεσαν σε γη, όπως και κότα. Και συνεχίζει ένα άλλο ρητό πάλι στο ίδιο Σαν να είναι μεταφορικό για τα γουρούνια στους ανθρώπους. ετέρα γάρ ύπου ειδονή και κοινός του σκύλου δηλαδή. Άλλη είναι η ειδονή του αλόγου, άλλη είναι η ειδονή του κοινός και του ανθρώπου άλλη. Έχει τρία παραδείγματα εδώ, ότι το άλογο, ο ύπος, ο σκύλος και ο άνθρωπος. Είναι διαφορετικές ειδονές για τον καθένα από αυτά. Τώρα να πούμε και για το... να σας πω κάτι. Τα ρητά του Ηρακλήτου έχουν αριθμηθεί από κάποτε και τα έχουμε από το 1 μέχρι το 100 τόσα με αριθμούς, αλλά ο κάθε ένας εδώ πέρα που τα έχει όλα μας τα εκθέτει αλλιώς σε ομάδες που αυτός κρίνει. Δηλαδή τα ομαδοποιεί. Και έχουν ομαδοποιήσει μια ομάδα που τα λένε ο κοινός λόγος. Είναι πάρα πολύ σημαντικά ρητά. Αυτά είναι τα πρώτα, τα πιο δυνατά. Μετά έχουμε τον πόλεμο και η ειρήνη, μια άλλη ομάδα. Την αρμονία με τη φύση και τα αντίθετα, άλλη ομάδα. Έχουμε μια άλλη ομάδα που λέγεται παιδεία, γνώση και αυτογνωσία, που είναι το ειδησάμενο με αυτό, το αχιτρασί κλπ. Και έχουμε μια ομάδα με ηθική, άλλη μια που λέγεται η ζωή, την ψυχή και το θάνατο. Και μια τελευταία, άλλες δύο έχουμε, ένα για τους ανθρώπους, τους καλούς και τους φαύλους, άνθρωποι και φαύλοι, θα το πούμε αυτό, δύο ρητά από αυτό, και τον ποταμό. Έτσι. Έχει πει και για τους μεγάλους μερικά ρητά που τους βάζει στη θέση. Όμηρο, αρχίλογο. Θα τα αγοράσουμε και θα σας διαβάσω ακόμα μερικά. Για τον Πυθαγόρα. Έχουμε λίγο ώρα ακόμα, πιστεύω. Κοιτάξτε, ο Ηράκλειος δεν εξαντλείται μέσα σε μια ώρα, έτσι. Αυτά που κάνουμε τώρα είναι πασαλήματα. Δηλαδή διαβάζουμε 10 ρητά από τα 128, πώς είπα, 126. Αλλά ο σκοπός αυτής εδώ της ομιλίας από μένα έχω σαν στόχο δηλαδή, εσείς που τα ακούτε αυτά, να καταλάβετε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι είναι εύκολη γλώσσα, γιατί είναι και σε ειρηνική διάλεξη, είναι πιο εύκολη, άρα δεν χρειάζεται μετάφραση. Τα διαβάζετε κατευθείαν για να το καταλάβετε στο original. Και δεύτερον, όλα μαζί δεν είναι 2-3 σελίδες άμα τα κάνουμε α4, έτσι. Είναι λίγα. Δηλαδή ένα βράδυ κάτσε να τα διαβάσω όλα. Θέλω να πω. Να τα διαβάσετε δηλαδή μόνοι σας. Αυτό θέλω να πετύχω εδώ. Σας διαβάζω μερικά, σας τα εξηγώ, να σας ανεβάσω την περιέργεια και τι λένε τα υπόλοιπα, να τα διαβάσετε μόνοι σας. Την άλλη φορά που θα κάνουμε το επόμενο θα πούμε μερικά ακόμα. Λοιπόν, να τελειώσουμε με αυτά που έχω να σας υπογραμμίσει, να σας πω, που είναι πάρα πολύ ωραία για μένα και έχουν να κάνουν και με τις αντιθέσεις. Ήβριν χρή σβενίνε μάλλον παρά πυρκαΐ. Καλύτερα είναι να σβήσεις την ύβρι παρά την πυρκαγιά. Η ύβριση είναι το πρόβλημα. Και να πούμε και μερικά από το για τις αισθήσεις. Ο Ηράκλειος έχει μία αντίληψη για τις αισθήσεις. Μας λέει «Οφθαλμίγαρ των ότων ακριβέστεροι μάρτυρες». Καλύτερα να βλέπουμε παρά να ακούμε. Έτσι το είδα, όχι το άκουσα. «Οφθαλμίγαρ των ότων ακριβέστεροι μάρτυρες».
Και έχει και ένα άλλο ρητό πολύ ωραίο συνέχεια αυτού, να το διαβάσουμε. Κακοί μάρτυρες ανθρώπιση, οφθαλμοί και ότα, βαρβάρους ψυχάς εχόντων. Τα μάτια και τα αυτιά και οι οφθαλμοί, για αυτούς που έχουν βάρβαρη ψυχή, είναι κακοί μάρτυρες. Δηλαδή αυτά που βλέπεις και αυτά που ακούς, αν δεν έχεις καλλιεργημένη την ψυχή σου και είσαι βάρβαρος, δεν είναι κακοί μάρτυρες. Πολύ δυνατό ρητό, από τα πολύ δυνατά. Επίσης θα διαβάσω αυτό που είναι πάρα πολύ ωραίο, που έχει να κάνει με τη ζωή και το θάνατο. Το ουν τόξο όνομα βίος, έργον δε θάνατος. Αυτό το έχουν πάρει πολλοί και το λένε, ότι ο κυνηγός πάει και σκοτώνει για να φάει, γιατί αλλιώς πώς θα φάει. Είναι παρόμοιο με το άλλο που είπαμε πριν για τα ζώα που τρώγονται. Το τόξο λοιπόν λέγεται και βίος. Δεν ξέρω, αυτό το έχεις υπόψη σου, Κώστα? Όχι. Το γνώρισα. Ναι. Αναφέρεται ότι το τόξο το λένε και βίος και ότι ενώ λέγεται βίος, γιατί το τόξο σου δίνει ζωή. Πας σκοτώνεις, τρως, ζεις. Το λέγανε βίος. Το βίος λοιπόν έχει για έργο το θάνατο. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Υπάρχει ένα άλλο ωραίο ρητό για το πυρ. Εκπυρός γαρπάντα και εις πυρ πάντα τελευταία. Όλα γίνονται από το πυρ και όλα τελειώνουν με το πυρ. Και τώρα θα σας διαβάσω το αγαπημένο μου ρητό. Θα σας το πω απ' έξω γιατί είναι αυτό. Λοιπόν, λέει εις, ένα δηλαδή, εις, εμεί, μύρι, εάν άριστος ή. Εύκολο. Στην αρχή φαίνεται εύκολο ότι για μένα ένας καλός άριστος είναι 10.000. Ωραίο ρητό, βαθύ. Προσέξτε τώρα πώς το τελειώνει με το ή. Το ή αυτό είναι υποτακτική του εστί. Δεν λέει είσαι μη μύρι εάν άριστος είναι εστί. Δεν λέει τέτοιο πράγμα. Δεν λέει αν είναι άριστος. Λέει άριστος ή. Τι είναι το ή αυτό? Είναι υπογεγραμμένη ψηλή περισπομένη. Είναι υποτακτική του ρήματος ημί. Να είναι. Δηλαδή, υποτακτική σημαίνει εγώ το θέλω να είναι έτσι. Το βάζω εγώ να είναι έτσι. Δηλαδή, αν το ψάξουμε αλλιώς, είναι ότι για μένα είναι έτσι άριστο. Παραδείγματος χάρη, ο Αλ Καπόνε μπορεί να έχει άριστο έναν άλλο Αλ Καπόνε. Γι' αυτό είναι αυτός είναι ο άριστος. Παλιά άνθρωποι και είναι, ταιριάζουν και γίνονται ο ένα για τον άλλον 10.000. Εδώ το πάει πολύ βαθιά, δηλαδή, με αυτό το ή. Το ή μας κάνει ωραίο. Να διαβάσουμε ακόμα κάνα 2-3 και να το κλείσουμε. Λοιπόν, να σας διαβάσω τον ορισμό του Βλάκα. Έχει τον ορισμό του Βλάκα ο Ηράκλης. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον και θα σας το διαβάσω. Και πολύ εύκολο, δεν θέλει μετάφραση. Βλάξ άνθρωπος επί παντή λόγο, για κάθε τι που συμβαίνει, επτοείστε φιλή. Αρέσκεται να φοβάται. Επτοείστε, φοβάμαι έτσι. Φιλή αρέσκω. Βλάξ άνθρωπος, δεν λέει λέει βλάξ άνθρωπος επί παντή λόγο επτοείστε φιλή. Βλάκας άνθρωπος είναι αυτός που για κάθε λόγο φοβάται. Λοιπόν, να πούμε και για το ποτάμι. Νομίζω δεν σας είπα το βασικό, υπάρχει και το γνωστό για τον Ηράκλειο, το όλοι ξέρουμε το πάντα ρί, πάντα χωρί δεν μένει. Θα σας πω και γι' αυτό δύο λόγια. Αυτό σαν ρητό ολόκληρο δεν υπάρχει πουθενά. Ούτε το πάντα ρί υπάρχει. Πουθενά, αυτό υπάρχει πουθενά. Πουθενά. Δεν υπάρχει πουθενά σε κανένα κείμενο, εννοούμε αρχαία κείμενα, κλασικά. Εμφανίστηκε ίσως το 18ο αιώνα, 13ο, δεν θυμάμαι και καλά. Το ξέρει ο κόσμος, θα το πούμε, άμα το βρούμε. Λοιπόν,
Υπάρχει όμως το πάντα χωρί και ουδέν μεν υπάρχει στο Πλάτωνα. Στο κρατήριο. Στο κρατήριο. 400 Λοιπόν, άρα έχουμε ένα ρητό που λέει πάντα χωρί ουδέν μεν. Τώρα το χωρί εδώ πώς μεταφράζεται είναι πολύ δύσκολο. Προχωρεί η Αττική σύνταξη. Δεν ξέρω αν είναι προχωρεί ή αν είναι ότι επειδή έχουμε αυτό το συνδυάζω εγώ με τα ρητά που λέει ότι θα σας τα διαβάσω. Που λέει το ένα είναι στα πάντα και τα πάντα στο ένα. Είναι το πάντα και ξένος πάντα. Ναι. Θα το διαβάσουμε αυτό γιατί είναι πολύ ωραίο και να το ξαναδούμε αυτό με το... Αυτά είναι στο λόγο, είναι στο πρώτο παράγραφο που έχουμε το λόγο. Ναι, εδώ είναι. Εδώ έχουμε λοιπόν να σας διαβάσω το πρώτο ρητό που έχουμε, μιλάει για το λόγο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Του δε λόγω του αιώντος αΐ αξίνεται γίνονται άνθρωποι. Αυτό το ρητό είναι το μεγαλύτερο ρητό που έχουμε του Ηρακλήτου, είναι 50 λέξεις περίπου, το πιο μεγάλο σε μήκος. Θα σας το διαβάσω και θα σας το πω, θα το αναλύσουμε λιγάκι. Του δε λόγω του αιώντος αΐ αξίνεται γίνονται άνθρωποι και πρόσθε ή ακούσε και ακούσαντες το πρώτο. Δηλαδή, αυτό το κοινό λόγο, μιλάει πάντα για ένα κοινό λόγο. Εδώ, οι διάφοροι που μελετάνε υποτίθεται το Ηράκλειο, το μεταφράζουν όπως θέλουν τον κοινό λόγο. Για μένα, κοινός λόγος είναι αυτό που λέμε σήμερα εμείς κοινή λογική. Δηλαδή, τα βλέπεις τα πράγματα μπροστά σου ότι είναι έτσι. Αυτός είναι ο κοινός λόγος. Και γι' αυτό λέει εδώ ότι τον κοινό λόγο, ενώ τον βλέπουν οι άνθρωποι και ενώ τους το λες και πριν και μετά, αυτοί μένουν, πώς του λένε, απείρηση είκαση. Πυρώμενοι και επέων και έργων ιούτων. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνουν τίποτα, τους το λες, το ξαναλες, αυτοί ούτε στα έργα ούτε στο λόγο τους καταλαβαίνουν τι τους λες. Ο Κύων εγώ διηγεύμαι κατά φύσιν διαιρέων, έκαστον και φράζον ούτως έχει, όπως έχει. Και εδώ μιλάει για τον λόγο και για την διαίρεση, ότι τα πράγματα είναι έτσι, δηλαδή τα βλέπεις ότι έχουμε τα ζώα που είναι άλλα είναι στο νερό, άλλα είναι στο πετάνε, τα χωρίζει. Αυτό μας λέει εδώ. Τους δε τους ανθρώπους λανθάνει ο κόσα ηγερθέντες ποιούσι όκος περ ο κόσα εύδοντες επιλανθάνονται. Για τους άλλους ανθρώπους λέει ξεφεύγουν και αυτά τα οποία ξεφεύγουν ενώ είναι εγερθέντες, ενώ δεν κοιμώνται, όπως ξεφεύγουν και αυτά όταν αυτοί κοιμώνται. Ο κόσα εύδοντες θα πει κοιμώνουν. Όχι, λέει σαν σημείο επιλανθάνονται. Επιλανθάνονται. Ναι, λησμονούνται. Λησμονούνται γιατί είναι όνειρα και δεν τους ενδιαφέρουν. Όπως αυτοί που κοιμώνται επιλανθάνονται, έτσι και αυτοί που είναι ξύπνοι λανθάνει αυτά που είναι γύρω τους, που έχουν τον κοινό λόγο. Αυτό είναι το πρώτο ρητό. Αυτό μερικοί θεωρούν ότι αυτό πρέπει να ήταν η εισαγωγή στο βιβλίο που χάθηκε, γιατί είναι και πολύ μεγάλο. Και μετά να διαβάσουμε και τον πόλεμο. Έχουμε ώρα. Να διαβάσουμε και τον πόλεμο. Πόλεμος πάντων μεν πατηρεστή, πάντων δε βασιλεύ και τους μεν θεούς έδειξε τους δε ανθρώπους. Τους μεν δούλους επίησε τους δε ελεύθερους. Σε πρώτη ανάγνωση είναι πολύ εύκολο, αλλά όταν κάτσεις και ψάξεις να δεις τι ακριβώς είναι ο πόλεμος, γιατί δεν είναι ο πόλεμος μόνο με τα όπλα, είναι και ο πόλεμος που γίνεται ανάμεσα στα όντα. Η γενικευμένη σύγκρουση. Η γενικευμένη σύγκρουση σε όλα τα επίπεδα, για όλα τα θέματα, έτσι. Και λέει τους δε δούλους επίησε τους
είστε ελευθέρους. Και τους μεν θεούς έδειξε τους δε ανθρώπους. Η μία διάκριση. Θεοί άνθρωποι. Ότι η διαφορά θεών ανθρώπων έγινε με κάποιες συγκρούσεις. Τώρα, ειδικά η άποψη του Ηράκλειο για τους θεούς είναι πάρα πολύ συζητήσιμη. Πρέπει να τη δούμε. Γιατί αναφέρει πολύ τους θεούς, αναφέρει τον Άδη, αναφέρει το Διόνυσο, και όλους τους αναφέρει. Αλλά τους αναφέρει πάντα με μία... Δεν τους έχει σε εκτίμηση. Πρώτα απ' όλα, εντάξει, και οι θεοί τώρα δεν έφτιαξαν τον κόσμο, εντάξει, πετάει απ' έξω. Δεν υπάρχει πουθενά στην αρχαιολογική σκέψη ότι οι θεοί έφτιαξαν τον κόσμο. Δεν υπάρχει, ειδικά ο Ηράκλειος το διατυπώ. Είναι φιλόσοφος, Βουδής, μόνο που ήταν κατοικός. Ο Ηράκλειος το δηλώνει, ενώ οι άλλοι δεν μιλάνε γι' αυτό. Όχι, και ο Αριστοτέλης τότε, και ο Πλάτων. Εντάξει, δεν είναι τόσο ξεκάθαρο όπως το λέει εδώ. Εντάξει, δεν υπάρχει πουθενά αυτό. Λοιπόν, τους δε θεούς, τους μεν δούλους επίησε τους δε ελεύθερους. Εδώ κάνει μια διάκριση μεταξύ ελεύθερων και δούλων. Δεν βρήκα αυτό που λέγαμε για το ένα που είναι τα πάντα ένα. Είναι το πάντα και ξενός πάντα. Ναι, αυτό δεν βρήκα, να το διαβάσω. Αυτό είναι και του Παρμενίδη. Δεν το έχω σημειώσει. Κάποτε είχα δει κανένα λεπτό. Είναι το πάντα και ξενός πάντα. Ναι, αυτό είναι ότι τα πάντα είναι μέσα στο κάθε τι. Εννοεί, αν το μεταφράσουμε σήμερα αυτό σε δική μας λογική, είναι ότι το οτιδήποτε πάρεις ένα οποιοδήποτε αντικείμενο, μέσα του έχει όλους τους νόμους της φύσης. Και όλο το σύμπαν, θυμάμαι, είχα δει σε ένα βίντεο τον Αποστολίδη, τον Ρένα Αποστολίδη, ο οποίος για να πει αυτό το ρητό είχε πάρει έναν αναπτήρα και λέει, κοιτάξτε λέει, τι λέει ο Ηράκλειος. Ανάβει τον αναπτήρα, λέει, βάζω εδώ το χέρι μου κοντά και καίει φλόγα. Το βάζω πιο πέρα και πιο λίγο. Αν το βάλω πιο πέρα, ακόμα πιο λίγο. Αυτό λέει, αυτή η φλόγα στα τέρατα του σύμπαντος φτάνει, αλλά για να ανιχνευτεί θέλει πολύ δικαρόνα. Δεν σταματάει εδώ. Πουθενά δεν σταματάει. Απλά μειώνεται. Λοιπόν, 25-26. Ξυλάψεις όλα και ουχόλα, συμφερόμενων και διαφερόμενων, 25-26 του Ρούσου. Ξυνάδων διάδων. Εκπάντων εν και ξένους πάντα. Τι σελίδα είναι? 58. 25. Σελίδα 58. Αφού σελίδα 130 του. Έχεις άλλη έκδοση? Άλλη έκδοση. Δεν έχεις 58 σελίδα? Όχι. Δεν μπορεί. Ευάγγελος Ρούσου. 129 αρχίζω έτσι. 129 είσαι. Θα είναι άλλο βιβλίο. Τότε πήγαινε στο 25ο... Τώρα διάβασε το ΣΥΤΑ, τελειώνει. Ξυλάψεις όλα και οχόλα, συμφερόμενων, διαφερόμενων. Ξυνάδων, διάδων. Αυτό που ταιριάζει και αυτό που είναι αταιριαστό. Εκπάντων και ξενός πάντα. Ναι, αυτό. Και στο 26ο, αυτή πρέπει να είναι η αριθμή του συντήρησης. Εγώ θέλω ένα χρόνο να καταλάβω αυτό. Εσύ πιστεύεις ένα βράδυ. Σου λέω να διαβάσω για να καταλάβεις. Ου και μου, αλλά του λόγου αυτός. Το 10 είναι αυτό, το 10 δεν λες. Εδώ είναι 25ο. Εδώ το έχει στο 10 η αριθμή αυτή. Συνάψεις όλα και όλα, συμφερόμενων, διαφερόμενων, συνάδων, διάδων και εκπάντων εν και εξενός πάντα. Αυτό είναι το πιο δυνατό ρητό ίσως, γιατί έχει μέσα όλη τη φιλοσοφία. Δηλαδή εμείς σαν ας πούμε επιστήμη σήμερα μπορούμε και λέμε ότι το κάθε μόριο μέσα του έχει όλο το σύμπαν, γιατί έχει τις δυνάμεις, έχει τα μόρια, τα άτομα, τα μόρια στον πυρήνα κλπ. Είναι όπως είναι όλο το σύμπαν. Αυτό το έχει πει ο Ηράκλειος. Και λέει πώς το... με σκέψη μόνο το βρήκε. Γιατί αυτό ούτε πειράματα ήταν τίποτα έτσι εννοείται. Λοιπόν. Το πάνε και ξένος πάντα. Το είναι το πάντα λέγει του Παρμενίδη. Ναι, μοιάζει. Και ο Παρμενίδης είναι πολύ μεγάλος. Είναι αυτό που λέει ο συζητάμε. Λοιπόν, τώρα έχω αφήσει πάρα πολλά, ίσως να τα πούμε την άλλη φορά, δεν φτάνει ο
χρόνος, επειδή μας πέρασε η ώρα, μια ώρα περίπου. Θα μας πεις για τα βιβλία. Λοιπόν, για τα βιβλία έχουμε του Σταμάτη. Ευάγγελο Σταμάτη, προσωπική φιλόσοφη, έχει μέσα ένα πολύ ωραίο κομμάτι για τον Ηράκλειο, την ιστορία του, τις κοσμοθεωρίες του, για την ύλη, την εντροπία. Ο Σταμάτης είναι και πνευματικός και μας τα λέει, Μας ταιριάζει. ταιριάζει πιο πολύ σε εμάς. Έχουμε τον Ευάγγελο Ρούσο, ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Αν κοιτάς τον πρώτο τόμο. Γιατί έχει βγάλει άλλους δύο Τόμος Α. τόμους. Έχει βγάλει άλλους δύο τόμους, τον Παρμενίδη και τον Ηράκλειο χωριστά. Όχι, ο Ηράκλειος τον έχει εδώ μέσα. Ναι, έχει πάει και στο τρίτο. Α, είναι και στον άλλο τόμο. Στο τρίτο, και για τον Παρμενίδη άλλο. Α, έχει και υπάρχει. Αυτό που εγώ είναι ο τόμος Β. Α, είναι ο Β, γι' αυτό μπερδευτήκαμε τις σελίδες. Τώρα υπάρχει ένα ωραίο βιβλιαράκι του Ζεν Μπρουν, ο οποίος μας λέει διάφορα εδώ πέρα. Αυτός έχει πάρα πολύ ιστορία. Έχει όλα τα Βιογραφικά. βιογραφία, τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος, πώς μαλώνουν οι διάφοροι μελετητές, οι Γερμανοί, οι Γάλλοι, οι Άγγλοι, συγκρούονται αν ο Ηράκλειτος πέθανε από υδροπικία ή αν πέθανε από... Υπάρχει και αυτή ότι... Να μην τα πούμε αυτά, έτσι. Τα βρίσκεται αυτά στο ίντερνετ, αν θέλετε. Αυτό το βιβλίο τώρα είναι πάρα πολύ ωραίο για τους προσοκρατικούς. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Έχει πολλά στοιχεία και... Το άλλο που έχουμε εδώ είναι του... Αυτό είναι του καθηγητή της φιλοσοφίας του Κωνσταντίνου Βουδούρη. Και αυτός έχει πάρα πολύ ωραία στοιχεία για τον Ηράκλειο. Τα έχω εδώ πέρα υπογραμμίσει. Και έχει και τα ρητά του όλα αναλυτικά με ανάλυση δικιά του. Καθηγητής φιλοσοφίας του Πανεπιστήμιου Αθηνών, νομίζω έχει πεθάνει. Όχι, ζει ο Κωνσταντίνος Βουδούρη. Ήταν σαν. Ο Παραζήλου. Επειδή πέθανε ο δικός μας ο Βουδούρης, μπερδεύτηκα εγώ, είχαμε ένα Πρίτανη στο Πολυτεχνείο. Γεώργιος Βουδούρης, αυτός είναι ο Κωνσταντίνος Βουδούρης, μπερδεύτηκα. Ήταν σαν. Ζει ο άνθρωπος. Τώρα υπάρχει αυτό το βιβλίο, το ξέρετε. Είναι φίλοι μας. Το έχει γράψει, συνδυάζει την κινέζικη φιλοσοφία με την ηρακλητική, επειδή μοιάζουν αυτά. Και βρήκα και ένα παλιό τεύχος του Δευκαλίωνα. Αυτό είναι πολύ παλιό, το τεύχος είναι το 1900. Ιούνιος 1981 είναι αυτό. Και έχει κάποιος Μουρελάτος. Είναι πολύ καλός. Φυσικά είναι σχολεία και κάνει στο Τέξας, που είναι καθηγητή σχολεία του Παρμενίδη. Ναι, είναι πολύ καλός. Και έχει εδώ πέρα μια μελέτη που την έχει δημοσιεύσει και σε άλλα περιοδικά στο εξωτερικό. Αυτή είναι η μετάφραση που έχει κάνει ο ίδιος στα ελληνικά. Ξεκινάει από τον Wittgenstein για να φτάσει στον Ηράκλειο και τον Παρμενίδη. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το κείμενο, είναι το τεύχος 33-34 του Δευκαλίωνα. Εγώ από εκεί είχα ξεκινήσει κάποτε, το 78-79, είχα πάει τότε ήταν το Κέντρο Φιλοσοφικών Ερευνών. Χάριτος 3 στο Κολονάκι, στον 3ο όροφο, πηγαίναμε εκεί την πρώτη φορά που πήγα, τυχαία, την πρώτη φορά που πήγα, κάνανε Ηράκλειο. Τυχαία. Έτυχε να πέσω σε Ηράκλειο. Μας μοίρασε τα ρητά, θυμάμαι, αυτός που το έκανε. Ο Ρούσος. Όχι ο Ρούσος, ένας άλλος, δεν θυμάμαι τον άλλο. Και μετά κάναμε Αριστοτέλη, κάναμε και άλλα. Αλλά έκλεισε αυτό το κέντρο. Έβγαζε το Δευκαλίωνα τότε, αλλά τώρα συνεχίζει και βγαίνει ακόμα ο Δευκαλίωνας. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω εγώ, αγαπητοί φίλοι. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι, να πούμε μισό λεπτό να κάνω μια αποφώνηση. Λοιπόν, εδώ αγαπητοί φίλοι τελειώσαμε για σήμερα. Θα συνεχίσουμε τον Ηράκλειο άλλη μια φορά, ίσως με τον Κώστα. Κάτι μία μετά, άμα θες. Εγώ θα κάνω τον κρατήλο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή νύχτα σας.